Με πρόστιμο από την εφορία που θα αρχίζει από τα 100 ευρώ, κινδυνεύουν όσοι δεν έχουν διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή αλλιώς email δηλωμένο ανάμεσα στα στοιχεία τους στο Taxis.net. Σύμφωνα με το πρώτο θέμα, το αργότερο μέχρι το Μάιο, το Υπουργείο Οικονομικών θέλει να έχει θέσει σε πλήρη λειτουργία το σύστημα που εφαρμόζουν ήδη από το 2000 η Ισπανία, η Πορτογαλία και άλλες χώρες και με το οποίο η επίδοση όλων των πράξεων της διοίκησης στους πολίτες γίνεται ηλεκτρονικά μέσω email. Όσοι δεσπεύσουν μέσα σε 60 μέρες να μπουν με τους κωδικούς τους στο Taxis.net και να δηλώσουν μια διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου θα αντιμετωπίσουν τα νέα πρόστιμα που ισχύουν από το 2014 και θα ξεκινούν από 100 ευρώ κατελάχιστον. Αυτό ισχυρίζεται το πρώτο θέμα, τονίζοντας πως το Υπουργείο αποσκοπεί μέχρι το Μάιο να επιδίδει όλες τις διοικητικές του πράξεις στους πολίτες μέσω email. Όχι, δεν το γνωρίζω. Πρέπει λοιπόν να μπείτε στο Taxis.net, να δηλώσετε email μέσα σε 2 μήνες, αλλιώς θα υπάρχει πρόστιμο τουλάχιστον 100 ευρώ και πάνω. Πώς το βλέπετε? Άδικο το βλέπω. Άδικο είναι. Γιατί να βάλουν πρόστιμο δηλαδή? Υπάρχει περίπτωση να ασχοληθείτε, να μπείτε, να ψάξετε και να βάλετε email? Όχι, δεν ασχολούμαι εγώ με αυτά. Και αν μετά έρθει πρόστιμο? Αν έρθει. Συνέχεια προστήματα μας βάζουν και φόρους. Τι άλλο θα μας κάνουν? Άδικο πέρα για πέρα, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν μπορώ να βοηθήσω. Θα ασχοληθείτε, θα το ψάξετε? Όχι, δεν θα το ψάξω. Δεν μπορώ να το ψάξω. Ούτε και έχω email, ούτε μπορώ να στείλω, ούτε έχω τα σύγχρονα μέσα που έχει τώρα η επιστήμη. Σε εσάς που μπορείτε. Και άμα σας έρθει ένα πρόστιμο αύριο μεθαύριο ότι δεν έχετε δηλώσει email για όπως πληρώνουμε όλα τα άλλα, θα πληρώσουμε και αυτό. Τι να κάνουμε, έχουμε άλλη επιλογή. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, έστω και αν οι πολίτες είναι υπέργυροι σε απομακρυσμένα χωριά ηλεκτρονικά αναλφάβητοι, θα πρέπει να αποκτήσουν και να δηλώσουν email και μάλιστα άμεσα, μέσα σε 60 ημέρες το αργότερο, από την ημερομηνία της δημοσίευσης της απόφασης που βρίσκεται στα σκαριά. Οι ηλικιωμένοι αντιμετώπισαν την είδηση με χιούμορ. Υπάρχει περίπτωση να ασχοληθείτε, να δημιουργήσετε δηλαδή email και να το δηλώσετε? Αναγκαστικά θα δηλώσουμε. Ό,τι παίρνουμε έτσι και αλλιώς τα ξέρουνε. Τι έχουμε κρυφό, εμείς δεν έχουμε τίποτα. Έχετε πρόσβαση υπολογιστή σε ίντερνετ για να το κάνετε αυτό? Να με ρωτά σε 81 χρονών γυναίκα ίντερνετ, τι να το κάνω εγώ? Όλους το επιβάλλει. Στους νέους, άσε με εμένα. Εσείς θα το κάνετε, υπάρχει περίπτωση να κάτσετε να Δεν φτιάξετε? κάνω τίποτα εγώ. Ό,τι έκανα, στο το έκανα. Από εδώ και πέρα τίποτα. Πληρώνω εφορία σε αυτά που έχω. Από εκεί πέρα τι θέλουνε? Και άμα σας πούνε ότι αύριο μεθαύριο ότι να ήρθε το πρόστιμο γιατί δεν έχετε mail? Θα τους πω πάρτε με ένα καλύτερο. Σε λίγο θα μας φορολογούν και το περπάτημα, είπε μια πολίτης, η οποία όμως συμπλήρωσε πως αν ισχύσει και αποτελέσει επιταγή του νόμου θα ρωτήσει, θα ενημερωθεί και θα αποκτήσει email ακόμη και σε αυτή την ηλικία. Τα πάντα και το περπάτημά σου ακόμη πληρώνετε στην εφορία, δεν το έχετε καταλάβει? Σας ρωτήσω, πρόσβαση σε υπολογιστή σε διαδίκτυο για να κάνετε αυτή τη διαδικασία έχετε, μπορείτε να το κάνετε? Εγώ δεν ασχολούμαι. Και άμα σας πούνε αύριο μεθαύριο ότι θα πρέπει να πληρώσετε πρόστιμο επειδή δεν έχετε δηλωμένο email στην εφορία? Μα τώρα τι σας είπα? Και το περπάτημα ακόμη πληρώνουμε και μιλάτε για μέλη και για τέτοια πράγματα? Όχι. Τελείωσε και το πορτοφόλι που κρατάμε άδειο θα το πληρώνουμε. Υπάρχει περίπτωση να ασχοληθείτε να κάτσετε να φτιάξετε email κτλ? Αν είναι υποχρεωτικά, θέλεις δεν θέλεις να το κάνεις. Στην Ελλάδα θέλεις δεν θέλεις το κάνεις. Ο πολίτης ο Έλληνας. Οι υπόλοιποι που κάθονται εκεί πάνω στις καρέκλες κοιτάνε να κάνουν αυτό που θέλουν εκείνοι. Αυτά λοιπόν και από το πώς θα διαχειριστεί ο κόσμος την καινούργια πραγματικότητα του διαδικτύου. Όλες τις αποδείξεις τώρα συμβουλεύουν στους φορολογούμενους να μαζεύουν η φοροτεχνική για το 2014. Σύμφωνα με πηγές του Υπουργείου Οικονομικών, το φετινό καθεστώς δεν θα διαφέρει τελικά κατά πολύ σε σχέση με αυτό του 2013, μετά τις αρκετές αλλαγές που αποφασίστηκαν τις τελευταίες εβδομάδες. Η πλέον σημαντική αλλαγή έχει να κάνει με το απαιτούμενο ποσό αποδείξεων που θα πρέπει να προσκομίσουν οι φορολογούμενοι για τα εισοδήματα του 2014 και το οποίο θα πρέπει να αντιστοιχεί στο 10% του ετήσιου δηλωθέντος εισοδήματος από το 25% που ίσχυε έως τώρα.